Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 5η, 23 Νοεμβρίου του 2023. Ξεκινάμε την απόψινή μας εκπομπή, το απόψινό μας δελτίο. Έχουμε σημαντικά πράγματα να συζητήσουμε και να θίξουμε. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με ένα σχολιασμό που θα θέλαμε να κάνουμε σε κάτι που είπε ο κύριος Πιερακάκης. Ο κύριος Πιερακάκης νομίζω ότι είναι υπουργός παιδείας. Είναι άνθρωπος που έχει διακριθεί για πράγματα που έκανε στην προηγούμενη θητεία του ως υπουργός ηλεκτρονικής διακυβέρνησης, δεν ξέρω πώς το λένε, και τελικά θεώρησε σωστό ο κύριος Μητσοτάκης να τον βάλει στο Υπουργείο Παιδείας. Είδα λοιπόν να λέει κάτι και ένα σχόλιο του κύριου Κοντογιώργη γι' αυτό, του καθηγητή της Παντίου. Είπε λοιπόν ότι υπάρχει τέτοια γραφειοκρατία στο Υπουργείο Παιδείας που μοιάζει με τη γραφειοκρατία των Ισαύρων και των Κομνηνών του Βυζαντίου. Ξέρετε, άλλο να είσαι καλός στα θέματα της πληροφορικής και άλλο στα θέματα της ιστορίας και ίσως και της παιδείας. Καταρχάς, η έννοια της γραφειοκρατίας έχει πάρει τα κακά χαρακτηριστικά εδώ στην Ελλάδα. Στο εξωτερικό, όταν λες κάποιον ότι είσαι γραφειοκράτης, είναι περίπου και τίτλος τιμής. Δηλαδή άνθρωπος που έχει μια θέση σε έναν κρατικό μηχανισμό και κάνει γραφειοκρατικές διαδικασίες που χρειάζονται. Δηλαδή δεν γίνεται χωρίς γραφειοκρατία. Και η γραφειοκρατία δεν έχει την έννοια που τις έχουμε δώσει στην Ελλάδα λόγω της κακής λειτουργίας του κράτους. Τι θέλω να πω? Ότι η γραφειοκρατία του Βυζαντίου, όπου και αν διάβαζε κανένα βιβλίο ο κ. Πιερακάκης, διότι εκτός από τα τεχνικά δεν ξέρω αν έχει ανοίξει ένα βιβλίο ιστορίας. Αν διάβαζε κανένα βιβλίο ιστορίας, ιδιαίτερα για την αυτοκρατορία της Κωνσταντινούπολης, όπως είναι το σωστό, το Βυζάντιο, θα είχε διαπιστώσει ότι αυτό το κράτος ακριβώς ένεκα της μιας γραφειοκρατίας που δούλευε πρωτοποριακά για τα δεδομένα της εποχής και όχι μόνο, έζησε 1100 χρόνια. Άντεξε, είναι ίσως η μακροβιότερη αυτοκρατορία στον κόσμο. 1100 χρόνια και όχι μόνο αυτό, αυτή η γραφειοκρατία, δηλαδή το φορολογικό σύστημα, το εκπαιδευτικό σύστημα, το διοικητικό σύστημα, το σύστημα άμυνας, των εξωτερικών σχέσεων τότε, ας πούμε Υπουργείων Εξωτερικών, όλα αυτά λειτουργήσαν πραγματικά θαυμάσια και διασώθηκε αυτή η αυτοκρατορία για 1100 χρόνια. Άρα, πού στηρίζει ο κύριος Πιερακάκης τις γνώσεις του για να πει ότι υπάρχει μια κακή γραφειοκρατία στο Υπουργείο Παιδείας, που μπορεί να υπάρχει? Πού στηρίζει τις γνώσεις του και τις συγκρίνει με τα γραφειοκρατία των Ισαύρων και των Κομνηνών? Και επίσης ένα άλλο ζήτημα σε σχέση με τη γραφειοκρατία αυτή που προσπαθεί να απαξιώσει ο κύριος Πιερακάκης μέσα στην ιστορική του άγνοια. Αυτή λοιπόν η γραφειοκρατία, αυτή τη γραφειοκρατία κληρονόμησε ατόφια η Οθωμανική, η Σελτζούκη, η αυτοκρατορία των Ρουμ, έτσι την ονόμαζαν, του Εικονίου, και γι' αυτό έχουν και τον δικέφαλο αετό, και στο Ερζορούμ, η ομάδα του Ερζορούμ έχει τον δικέφαλο αετό και του Εικονίου και ο Δήμος, και που ήταν η έδρα της αυτοκρατορίας των Σελτζούκων, και το Εικονίου και ο Δήμος και η ομάδα έχουν δικέφαλο αετό. Η ασφάλεια της Τουρκίας, η αστυνομία, αν δείτε τα σήματά τους, έχουν τον δικέφαλο αετό. Γιατί? Διότι κληρονόμησαν ατόφια και οι Σελτζούκοι και οι Οθωμανοί την γραφειοκρατία του Βυζαντίου και γι' αυτό επιβίωσαν. Δηλαδή και τα κτηματολόγια όπως τα είχαν, τον τρόπο με τον οποίο κάνανε τα συμβόλαια για τις μεταβιβάσεις ακινήτων, τα κατάστηγα του Βυζαντίου όπως ήταν, τα πήραν και τα εφάρμοσαν. Και μάλιστα τα εφάρμοσαν με Έλληνες. Γι' αυτό ονομάστηκε Σουλτανάτο των Ρουμ, αυτό του Εικονίου, των Ρωμιών δηλαδή, παρότι ήταν αυτοί οι κυρίαρχοι, και γι' αυτό πήραν. Πώς έγινε οι γραφειοκράτες του Φαναρίου, οι λεγόμενοι φαναριώτες, πώς ονομάστηκαν? Όταν κατέλαβε την τραπεζούντα δεν την παρέδωσε δεν πολέμησε ο Δαεβίδ ο τέταρτος, ο Μεγαλοκομνηνός, ο τελευταίος αυτοκράτορας.
δεν πολέμησε εναντίον του Μωάμεθ για να μην καταστραφεί η πόλη. Την παρέδωσε με συμφωνία και έτσι δεν καταστράφηκε η πόλη και με συμφωνία ένα μέρος των λεγόμενων δυνατών της αυτοκρατορίας και στην αυτοκρατορία της Κωνσταντινούπολης και της Τραπεζούντας υπήρχε η τάξη των δυνατών, δηλαδή μια ανωτέρα τάξη η οποία είχε και την ισχύ την πολιτική και την οικονομική. Πήρε λοιπόν τους δυνατούς της Τραπεζούντας, αφού δεν είχε γίνει μάχη για να σκοτωθούν, να λαιλατηθούν κτλ. Με συμφωνία εγκαταστάθηκαν στο φανάρι οι οικογένειες Μεταξά, Μουρούζη, Υψηλάντη, Ξυφιλίνη, Φωκά, όλες αυτές οι οικογένειες και άλλες, και οι Χαλκοκονδύλε νομίζω, αυτοί έφυγαν από την Τραπεζούντα, εγκαταστάθηκαν, όσοι θέλησαν δηλαδή, εγκαταστάθηκαν στο φανάρι και έτσι έχουμε τους φαναριώτες, οι οποίοι φαναριώτες κράτησαν ζωντανή την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Μέχρι και όταν ιδρύθηκε το ελληνικό κράτος, είχε η Οθωμανική Αυτοκρατορία πρέσβη στην Αθήνα, Έλληνα φαναριώτη, στο ίδιο και στο Λονδίνο. Τι θέλω να πω κύριε Περακάκη, κάντε αν έχετε πράγματι σχέδιο εξυγχρονιστικό για το Υπουργείο Παιδείας, το οποίο όμως να μην έχει σχέση με την ιστορία και με τη μάθηση. Γιατί αυτό μάλλον δεν το έχετε. Για να πείτε τέτοια ουρανομίκη κοτσάνα για τη γραφειοκρατία του Βυζαντίου, χωρίς να ξέρετε το θέμα. Φανταστείτε τι σας φέρνουν μπροστά σας, τι κριτήριο έχετε για την ιστορία, τον πολιτισμό και άλλα θέματα που δεν σχετίζονται με τα τεχνολογικά και τα τεχνοκρατικά και που θα πάει η παιδεία μας. Αυτό είναι μια απόδειξη το πού πάει αυτή η χώρα, το πώς κυβερνάται αυτή η χώρα, ερήμην των πολιτών της, ερήμην της ιστορίας και ερήμην του μέλλοντος. Δηλαδή πάμε και όπου βγει. Άλλη μια περίπτωση απόδειξε ο κύριος Περακάκης, συμπαθής μου φαίνεται ως προσωπικότητα, αλλά εδώ την έκανε την πατάτα του και μάλιστα βαριά. Ένας μαθητής της τρίτης λυκείου από την Πάφο, ο Χρυζοβαλάντης Ανδρέου, πήγε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και εκεί έδειξε ένα χάρτη με την κατεχόμενο Κύπρο. Τους έβαλαν, δεν ξέρω με ποια διαδικασία εκλήθησαν οι μαθητές και είπε στους ευρωβουλευτές, κοιτάξτε, μην ακούτε αυτά που σας λένε. Η χώρα μας είναι κατεχόμενη. Στην Κύπρο έχουμε εισβολή και παράνομη κατοχή συνεχιζόμενη, είναι κατεχόμενη. Εμείς θέλουμε την απελευθέρωσή της, είπε το παιδί κάποια πράγματα σαν νέος και στην εφηβική μετεφηβική ηλικία. Και μπράβο στο παιδί, μπράβο γιατί ακόμα δείχνει ότι έχει αγωνιστικότητα για να αγωνιστεί για την απελευθέρωση της πατρίδας του και όχι την επανένωση. Επανένωση είναι όταν έχουμε ένα βάζο στο τέτοιο, σπάει και λέμε ελάτε να το ενώσουμε. Δεν έγινε αυτό στην Κύπρο. Στην Κύπρο τα κατεχόμενα είναι σκλαβωμένα και πρέπει να απελευθερωθούν. Ποιο είναι το φαινόμενο το θλιβερό? Ότι όσοι δεν έχουν σθένος να αντισταθούν, και θα το πω, όσοι έχουν πουλήσει την ψυχή τους στον τουρκοδιάβολο, άρχισαν να αρχίσει να κάνουν bullying διαδικτυακά στο παιδί αυτό. Δηλαδή θα τρελαθούμε. Αντί να αποτελέσει πρότυπο, να το προβάλλουμε και να πούμε μπράβο στο παιδί, μπράβο να συνεχίσουν έτσι τα παιδιά μας, γιατί μπορεί αυτά με έναν έξυπνο τρόπο ή τέλος πάντων με όποιο τρόπο χρειαστεί θα απελευθερώσουν την Κύπρο, το κάνουν bullying για να μην ξαναπιάσει τη λέξη πατρίδα στο στόμα του, να μην ξαναπιάσει τη λέξη ελευθερία στην Κύπρο στο στόμα του. Συγγνώμη, αυτό είναι δείγμα ενός ελληνισμού που θα επιβιώσει τις επόμενες δεκαετίες? Μάλλον όχι. Μάλλον όχι. Και η τρέχουσα τάση είναι αυτή των άλλων και όχι του παιδιού. Όχι του Χρυζοβαλάντη Ανδρέου. Μπράβο Χρυζοβαλάντη πάντως, σε παραδέχομαι. Προχωράμε ακόμα στα εισαγωγικά είμαστε. Από τις 18 μέχρι τις 24 Νοεμβρίου του 1826 έγινε μια κρίσιμη μάχη, πολύ κρίσιμη μάχη στη Ρούμελη. Επειδή ήταν στο Μοριά ο Ιμπραήμ και εκεί όντως είχε φέρει σε δύσκολη κατάσταση την Επανάσταση, προσπάθησαν με διάφορους τρόπους οι Οθωμανοί και επειδή ξέρετε ένας από τους λόγους που πέτυχε η Επανάσταση ήταν, αν πάει κανείς, αν θέλετε και με επιτελικό νου, περπατήσει την Πελοπόννησο, ότι δει πρώτα στο χάρτη, ειδικά αν την περπατήσει, καταλαβαίνει ότι είναι πολύ εύκολο να την δέσεις και να την ελέγξεις στρατιωτικά.
ότι όποιος κάνει ανταρτοπόλεμο, αυτός κερδίζει και γι' αυτό κερδίσαμε. Αλλά δεν έχει στρατηγικό βάθος η Πελοπόννησος. Ποιος της έδινε στρατηγικό βάθος? Στρατηγικό βάθος της έδινε η Ρούμελη, που αν δούμε και εκεί, αν περπατήσουμε, που είναι η πιο αδικημένη περιοχή δηλαδή της Άμφισσας και του νομού Φωκίδος, αν δείτε λοιπόν και η ναυπακτία και αυτά που μπαίνουν στη Φθιώτιδα, είναι ένας ορεινός όγκος, δηλαδή είναι 3-4 βουνά, Βαρδούσια, Ήτη, Γκιώνα, Παρνασσός. Αυτά αποτελούσαν το στρατηγικό βάθος της Επανάστασης στο Μοριά. Και εκεί τα μοναστήρια μας, οι αδούλωτοι ορεινοί Έλληνες, αυτοί που ήταν στα Άγραφα, ονομάστηκαν Άγραφα γιατί τα κατάστιχα του Βυζαντίου, κύριε Πυρακάκη, που κληρονόμησαν οι Οθωμανοί, δεν μπορούσαν να τους καταγράψουν στα κατάστιχα και έμειναν ακατάγραφοι, άγραφες περιοχές, Άγραφα. Αυτά λοιπόν τα βουνά με τους αδούλωτους, καλά, μια μεγάλη μορφή για την οποία δεν την έχουμε τιμήσει εμείς οι Έλληνες, ήταν ο Κατσαντώνης. Πριν την Επανάσταση, τον σκότωσε νομίζω ο Λιπασάς. Μεγάλη μορφή, τεράστια μορφή. Αυτός εκεί ήταν ο αετός της Ρούμελης ο Κατσαντώνης. Σε πάση περιπτώσει, εκεί λοιπόν προσπάθησαν με διάφορους τρόπους να κτυπήσουν την Επανάσταση και στο Μοριά με τον Ιμπραήμ, αλλά και στη Ρούμελη. Και εκεί δόθηκε η πιο κρίσιμη μάχη στην Αράχοβα, 18 με 24 Νοεμβρίου. Σαν σήμερα λοιπόν ήταν η τελειωτική, να τη διαβάσουμε τη μάχη γιατί έχει σημασία. Και ποιος την έδωσε? Μία από τις ηρωικότερες μορφές του ελληνικού αγώνα, της Επανάστασης. Ο Γεώργιος Καραϊσκάκης. Απίστευτη μορφή. Στρατηγικός νους. Οξύνους, που πιστεύω οι ξένοι που σχεδίασαν για την επόμενη μέρα πώς θα έχουν την Ελλάδα, πώς θα την κατυποτάξουν, αυτοί τον σκότωσαν στο Φάληρο που έφαγε την σφαίρα πισόπλατα. Εκεί στο στάδιο Καραϊσκάκη είναι και ένα μνημείο σαν τύμβους. Γι' αυτόν είναι το Ολυμπιακό. Και οι Ολυμπιακοί όταν πηγαίνετε, αφήστε και κανένα λουλουδάκι εκεί πέρα, γιατί ποτέ σχεδόν δεν είδα λουλούδι, εκτός αυτά που αφήναμε εμείς μερικές φορές σε αυτόν τον άνθρωπο, αυτό το μεγάλο ήρωα. Θα αναφερθούμε λοιπόν, θα αναγνώσουμε ένα κείμενο που έγραψε ο ιστορικός Βασίλης Σαϊσάνας, όπως δημοσιεύεται από το Κονόσκο Τιμ. Κονόσκο σημαίνει, είναι λέξη δάνειο της λατινικής, από το ελληνικό είναι από το γιγνώσκο, κονόσκο. Και 18 Νοεμβρίου κατά τη διάρκεια της Ελληνικής Επανάστασης ξεκινάει η καθοριστική μάχη της Αράχοβας. Μία από τις κρισιμότερες για τη διατήρηση και τη συνέχιση του εθνικοπεριστατικού αγώνα στη στερεά Ελλάδα, στην οποία διαφάνηκαν οι στρατιωτικές και οι ηγετικές αρετές του στρατηγού Γεώργιου Καραϊσκάκη. Η Ελληνική Επανάσταση εκείνη την περίοδο βρισκόταν σε κρίσιμο σημείο και αντιμετώπιζε τον κίνδυνο κατάρρευσης, καθώς οι Ιμπραήμ και Κιουταχής με τις επιχειρήσεις τους σε Πελοπόννησο και στερεά Ελλάδα είχαν καταφέρει καθοριστικά στρατηγικά πλήγματα κατά των επαναστατών. Η κατάσταση έγινε ακόμα πιο κρίσιμη όταν ο Κιουταχής ξεκίνησε την πολιορκία της Αθήνας, ενός από των τελευταίων προπυργίων της Επανάστασης στη Ρούμελη, σφίγγοντας έτη περισσότερο τον κλειό στους επαναστάτες. Ο Καραϊσκάκης, αντιλαμβανόμενος τον κίνδυνο που διέτρεχε η Επανάσταση, αποφασίζει να εκστρατεύσει στη στερεά Ελλάδα με σκοπό την παρεπόδεση του ανεφοδιασμού των δυνάμεων του Κιουταχή από βορρά και να προκαλέσει ταυτόχρονα αντιπερισπασμό, αναγκάζοντας τον Οθωμανικό στρατό να αποσπάσει στρατιωτικές δυνάμεις από την Αθήνα και να τις προσανατολίσει εναντίον του, εξασθενίζοντας με αυτόν τον τρόπο τη στρατιωτική δύναμη των πολιορκητών της Αθήνας. Ο Έλληνας στρατηγός μέσω της εκστρατείας του σκόπευε να τονώσει το ηθικό των επαναστατών στις περιοχές της Ρούμελης, αναζωπυρώνοντας το αγωνιστικό τους πνεύμα που είχε καμφθεί από τις επιτυχίες των Τούρκων. Το εκστρατευτικό σώμα του Καραϊσκάκη μαζί με άλλα σώματα Ρωμελιωτών και Σουλιωτών που ήρθαν προς ενίσχυση, αρχικά πολιόρκησαν τους Τούρκους που είχαν οχυρωθεί στην περιοχή της Δομβρένας. Η Δομβρένα είναι μια κομμόπολη που βρίσκεται στον Κορινθιακό κόλπο, στο νομό της Βιωτίας, αν δεν κάνω λάθος. Μόλις οι Οθωμανοί πληροφορήθηκαν την εμφάνιση του ελληνικού στρατεύματος στην περιοχή, έστειλαν από την λιβαδιά των Μουστάμπεϊ με δύναμη 2.000 επιλέκτων Τουρκαλβανών και 200 υπείς για να
χτυπήσουν τον Καραϊσκάκη και να ανακόψουν την πορεία του προς τη Δομβρένα. Η Δομβρένα ήταν στρατιωτικό και ναυτικό κέντρο των Οθωμανών. Ο Καραϊσκάκης μετά από αυτό, επειδή δεν είχε πετύχει την νίκη που ήθελε στη Δομβρένα, έφυγε από εκεί, γιατί είχαν ενισχυθεί και από τους ένοπλους του Μουστάμπεϊ, και αποφάσισε να κινηθεί στην περιοχή της Αράχοβας, η οποία, μην βλέπετε τώρα τα οδικά δίκτυα, αυτή ήταν η διάβαση, στρατηγική σημασία, σταδιώτη Ρούμελη, κόβει. Τρέχει λοιπόν προς τα εκεί ο γίγαντας αυτός. Η κατάληψη της Αράχοβας είχε σπουδαία στρατηγική σημασία για την εξέλιξη και την πορεία των επιχειρήσεων, καθώς παρήχε στον κάτοχο το συγκριτικό προβάδισμα έναντι του αντιπάλου. Ο Καραϊσκάκης είχε αντιληφθεί τα πλεονεκτήματα της περιοχής και καταλαμβάνει την Αράχοβα πριν από τους Οθωμανούς. Οι Τούρκοι του Μουστάμπεϊ έφυγαν από την Δομβρένα και κινήθηκαν αντίον του Καραϊσκάκη. Δεν ήρθαν λοιπόν εναντίον, αλλά δεν τόλμησαν να μπουν στην πόλη και οχυρώθηκαν στην Ύπαιθρο, σε ύψωμα του Παρνασσού και γύρω από την Αράχοβα. Οι ελληνικές δυνάμεις κατάφεραν να περικυκλώσουν και να παγιδεύσουν από όλες τις πλευρές τους Οθωμανούς που ήταν εκτεθειμένοι στην Ύπαιθρο, στο Ύπαιθρο, έχοντας επιπλέον να αντιμετωπίσουν και τις δυσμενείς καιρικές συνθήκες της περιοχής. Νοέμβρη, δεν είναι όπως τώρα, τότε χιόνια, κρύα. Ενώ οι Έλληνες ήταν προστατευμένοι στην Αράχοβα, αυτή ήταν στα βουνά. Ο Καραϊσκάκης είχε αποκλείσει όλες τις διαδρομές από τις οποίες θα μπορούσε να σταλεί βοήθεια προς τους Τούρκους. Διαβάσεις. Επί των διαβάσεων και δια τις διαβάσεις ο πόλεμος. Και απέκρουσε όσα τμήματα ήρθαν στην περιοχή, τα απέκρουσαν, αφού άμα κρατήσεις τις διαβάσεις, εσύ έχεις το πλεονέκτημα. Στο Ζεμενό αποκρούστηκε σώμα από περίπου 800 στρατιώτες υπό τον Αλβανό Αμπτουλά και άλλο σώμα που ήρθε από τη Δάβλια. Ο ίδιος ο Καραϊσκάκης συμμετείχε σε συγκεκριμένες συγκρούσεις, εμψυχώνοντας τους πολεμητές του. Η κατάσταση για τους Τούρκους είχε γίνει αφόρητη, καθώς μετρούσαν απώλειες από τις συνεχώς επιδεινούμενες καιρικές συνθήκες και από την έλλειψη εφοδίων, ενώ οι Έλληνες είχαν σφίξει ακόμα περισσότερο τον κλειό. Οι Τούρκοι αποφασίζουν έξοδο μέσα από τις ελληνικές θέσεις στις 24 Νοεμβρίου, σαν αύριο δηλαδή, αφού προηγουμένως απέρριψαν τους όρους παράδοσης που τους έστειλε ο Καραϊσκάκης, ο οποίος, ξέρετε, ήταν και αθυρόστομος. Τους ζητούσε ο Καραϊσκάκης να παραδώσουν τον οπλισμό τους και να εγκαταλείψουν και την Άμφισσα, τα σάλωνα που λένε, τα σάλωνα σφάζουν αρνιά, την Άμφισσα, και τη Λιβαδιά. Οι Τούρκοι επιχείρησαν την έξοδο εν μέσω χιονοθύελλας με κατεύθυνση τον Παρνασσό. Μόλις τους αντιλήφθηκαν οι Έλληνες, τους επιτέθηκαν με ορμή και τους εξόντωσαν σχεδόν ολοκληρωτικά. Η μάχη έγινε με γιαταγάνια και μαχαίρια, καθώς το χιόνι που έπεφτε αχρήστευσε τα όπλα των πολεμιστών και από τις δύο πλευρές. Η υγρασία δεν έπαιρναν, δεν είναι όπως τώρα τα όπλα, η πυρίτιδα άμα πάρει υγρασία δεν. Η έξοδος των αποχωρούντων Τούρκων εξελίχθηκε σε σφαγή. Όλο σχεδόν το στρατιωτικό σώμα των Τούρκων εξολοθρεύτηκε από τους Έλληνες και από την παγωνιά. Οι απώλειες των Ελλήνων πολεμιστών ήταν σχεδόν μηδαμινές. Την επομένη της μεγάλης μάχης ο Καραϊσκάκης έστησε σε έναν λόφο που ήταν ορατός από το μαντίο των Δελφών, ένα τρόπαιο σε σχήμα κόνου. Τώρα εντάξει, θα μου πείτε είναι μακάβριο, αλλά τι να κάνουμε, ιστορία είναι αυτή, δεν είναι. Με 300 κεφάλαια Τούρκων και με την επιγραφή τρόπεων των Ελλήνων κατά των βαρβάρων Οθωμανών ανεγερθέν κατά το έτος 1826 Νοεμβρίου 24 εν Αράχοβα. Αυτά είναι παράδοση των αρχαίων Ελλήνων, έτσι έκαναν. Συγχρόνως έστειλε στην κυβέρνηση που έδρευε τότε στην Αίγινα τα κεφάλαια του Μουστάμπεϊ και του Κεχαγιάμπεϊ, καθώς και 12 αιχμαλώτους Τούρκους αξιωματικούς. Τι τους κάνουν ζωντανούς εκεί. Ο Καραϊσκάκης ανήγγειλε την θριαμβευτική νίκη στην κυβέρνηση με επιστολή, την οποία επέγραψαν όλοι οι οπλαρχηγοί και αξιωματικοί που συμμετείχαν στη μάχη. Γιατί σας λέω, είχε στρατηγικό νου. Δεν καπηλεύτηκε τη μάχη. Ελάτε παιδιά, όλοι μαζί νικήσαμε, βάλτε την υπογραφή σας εδώ, να μείνει στην ιστορία, και έμεινε στην ιστορία. Τα ονόματα των 100 Ελλήνων οπλαρχηγών που αγωνίστηκαν διέσωσε ο αγωνιστής, συγγραφέας και πολιτικός Νικόλαος Πηλιάδης, από τα οποία ξεχωρίζουν αυτά.
του Μπούζγου, του Σπυρομήλιου. Παρένθεση, μου είπε ένας φίλος από τη Χιμάρα ότι ακόμα και το σπίτι του Σπυρομήλιου οι δήμαρχοι, και δεν είναι μόνο αυτός ο Γκόρος, πώς το λένε, και ο προηγούμενος, και έκαναν πολλές λοβιτούρες εις βάρος του ελληνισμού στη Χιμάρα, θα επανέλθουμε σε αυτό. Σπυρομήλιος λοιπόν, Μπούζγου, Σπυρομήλιου, Νικηταρά, Χατζημιχάλη Νταλιάνη, άλλη μια τεράστια μορφή, άγνωστη εντελώς, τεράστια μορφή. Έκανε εξτρατευτικά σώματα, πολέμησε στην Κρήτη, πολέμησε στη Βόρειο Ήπειρο, και γι' αυτόν θα αναφερθούμε κάποια στιγμή. Διοβουνιώτη, Μακρύ, Λάμπρο Βεΐκου, Κίτσου Τζαβέλα, Μήτρου Βάγια, Περεβού, Χορμόβα, Δημοτσέλιου και άλλων. Η νίκη στην Αράχοβα ήταν καθοριστική για την επιβίωση της Επανάστασης στη Νέα Ελλάδα και δεν θα είχε επιτευχθεί χωρίς την αριστοτεχνική καθοδήγηση του στρατηγού Γεωργίου Καραϊσκάκη. Εκεί τους πήραμε αμπάριζα και μετά η Επανάσταση πήρε τα πάνω της. Αυτά να τιμούμε τους ήρωές μας, και πρώτα απ' όλα αυτά έπρεπε να τα λέει, να βγαίνει ο Υπουργός Παιδείας όποτε έχουμε τέτοιες επετείους. Κάθε μέρα. Κάθε μέρα αυτός έπρεπε να λέει. Αυτός είναι Υπουργός Παιδείας. Όχι να λέει ιστορικές ανακρίβειες. Αυτά είναι τα πρώτα που είπαμε. Πάμε στο δεύτερο θέμα μας. Λοιπόν, τελικώς έγινε η συμφωνία. Πήγε ο διοικητής της Μοσάντ στην Ντόχα, όπως είπαμε, στο Κατάρ. Υπήρχαν ορισμένες διαφωνίες. Τελική η διαφωνία ήταν η εξής, μία από τις διαφωνίες. Η Χαμάς θέλει να βγάλει μέσω της διάβασης της Ράφας στην Αίγυπτο και εκεί να παραδώσει τους 50 ομήρους. Το Ισραήλ ήθελε να τους παραδώσει στον Ερυθρό Σταυρό και ο Ερυθρός Σταυρός να ελέγξει την υγεία και των υπολείπων ομήρων. Η Χαμάς δεν το δέχτηκε, γιατί σου λέει οι γιατροί που θα μπουν μέσα θα είναι πράκτορες και θα δουν πράγματα που θα ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, αύριο 7 Παρασκευή 24 Νοεμβρίου, 7 η ώρα το πρωί, αρχίζει η εκεχηρία και το απόγευμα οι πρώτοι 15 νομίζω θα απελευθερωθούν και ταυτόχρονα θα απελευθερωθούν νομίζω 50 πόσοι οι Παλαιστίνοι από τις Ισραηλινές φυλακές. Επαναλαμβάνω, είναι μια θετική εξέλιξη αυτή. Βλέπω ότι είπε και ο Νετανιάχου, ο οποίος δέχεται πίεση εσωτερική, ότι εντάξει θα τους απελευθερώσουμε, αλλά θα συνεχίσουμε τον πόλεμο μετά μέχρι τέλους. Και η Χαμάς από την πλευρά της είπε και εμείς θα πολεμήσουμε και κάλεσε όλες τις ομάδες του άξονα της αντίστασης και αυτές να επεκτείνουν τον πόλεμο. Μερικές ώρες πριν την εκεχηρία, τώρα τι νόημα έχουν αυτά? Μάλλον για να δώσουν ηθικό, για να μην έχουν διαλυτικές τάσεις, μάλλον. Επίσης υπάρχει, όπως είπαμε, τη δεύτερη μέρα, δηλαδή Παρασκευή Σαββάτο, μάλλον την Κυριακή αρχίζουν οι συζητήσεις για τη δεύτερη φάση. Δηλαδή αν θα συνεχιστεί η απελευθέρωση ομήρων, 10 ομήρων μια μέρα, που επιτείνεται και επεκτείνεται η εκεχηρία, η κατάπαυση του πυρός. Την άλλη μέρα άλλους 10, άρα αυτό θα αρχίσουν να το συζητούν από την Κυριακή το πρωί, από τη δεύτερη ή από το Σάββατο από την Κυριακή, λέω από τη δεύτερη μέρα. Οι δυνάμεις του Ισραήλ, οι IDF, δήλωσαν ότι κατέστρεψαν το αρχηγείο πληροφοριών της Χαμάς στη Γάζα. Υπάρχει ένας hacker, Omar A, αλφα τελεία, δηλαδή το επώνυμό του δεν το δίνουν. Είδα και ένα τουρκικό δημοσίευμα και κάπου εδώ το αναδημοσίευσα. Η Σαμπάχ νομίζω έγραψε. Αυτός εδώ και καιρό είχε τελειώσει το Ισλαμικό Πανεπιστήμιο της Γάζας σε θέματα τέτοια τεχνολογικά. Ήταν hacker και λέγεται ότι αυτός ήταν που βρήκε τα κενά, τις τρύπες του Iron Dome και βοήθησε τη Χαμάς να έχουν επιτυχίες και να ξεπερνούν αυτό το φράγμα πυρός που εξασφαλίζει το Iron Dome, ο σιδερούς θόλος. Αυτός λοιπόν κάποια στιγμή είχε πάει στην Κωνσταντινούπολη, τον πλησίασαν εκεί διάφοροι Γάλλοι, Άγγλοι, Γάλλοι, Πορτογάλοι, Ισραηλοί ήταν στην ουσία,
οι άνθρωποι των Ισραηλινών για να τον στρατολογήσουν. Αυτός ήταν υπό την επίβλεψη της τουρκικής υπηρεσίας πληροφοριών της ΣΜΙΘ, η οποία τον καθοδηγούσε και του έλεγε μία αυτή είναι έτσι, η άλλη είναι αλλιώς. Κάποια στιγμή πήγε στη Μαλαισία, αλλά η τουρκική υπηρεσία είχε βάλει στο τηλέφωνο το λογισμικό, από αυτά που ξέρετε. Εκεί στη Μαλαισία τον απήγαγαν μια ομάδα ανθρώπων που είχαν πληρωθεί από τη Μοσάντ και τον έκαναν ανάκριση. Η ΜΙΤ που παρακολουθούσε έδωσε στην υπηρεσία πληροφοριών της Μαλαισίας, είναι Ισλαμική χώρα, πληροφορία που βρίσκεται, πήγαν, τον έσωσαν, τον διέσωσαν, μου φαίνεται ξαναήρθε στην Τουρκία. Εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι μια πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία του Ομάρ A, ο οποίος χάκαρε το Iron Dome. Οι Ισραηλινές δυνάμεις δήλωσαν ότι κτύπησαν 300 στόχους της Χαμάς, ενώ ανακάλυψαν και κατέστρεψαν και τούνελ και αποθήκες. Επίσης συνέλαβαν τον διευθυντή του νοσοκομείου Αλ-Σίφα, ο οποίος ανακρίνεται, γιατί παρουσιάζουν κάποια βίντεο που λένε ότι είδα σήμερα ότι κάποια τούνελ σύραγγες περνούν και κάτω από το νοσοκομείο. Επίσης σήμερα γίνεται και η εκένωση του Ινδονησιακού νοσοκομείου. Ο Υπουργός Επικοινωνιών του Ισραήλ ζήτησε να επιβληθούν κυρώσεις κατά της εφημερίδας Χααρέτζ, γιατί επειδή η Χααρέτζ κάνει αντιπολίτευση και εν καιρό πολέμου θεωρούν ότι δεν πρέπει να γίνονται τέτοια πράγματα και ζητούν, είναι μια κεντροαριστερή εφημερίδα η Χααρέτζ, και ζητούν να φημωθεί στην ουσία, ενοχλεί. Ο Σάντζες επισκέφτηκε την περιοχή και το Ισραήλ και την Γάζα, την Δυτική Όχθη, είδα μια φωτογραφία και ένα ρεπορτάζ, συναντήθηκε με τον Νετανιάχου, ζήτησε την διεξαγωγή μιας ειρηνευτικής διάσκεψης στην Ισπανία, είχε ξαναγίνει πριν από 20 τόσα χρόνια νομίζω, παραπάνω 30 χρόνια, για το Μεσανατολικό. Πάντως σημασία έχει ότι ο Υπουργός Εξωτερικών της Ισπανίας είπε το ταχύτερο δυνατό η Ισπανία θα αναγνωρίσει Παλαιστινιακό κράτος. Θα αναγνωρίσει. Αυτό είναι μια κίνηση που δεν ξέρω τι να πω, δεν την έχω ακούσει για παράδειγμα από την Τουρκία που κάνει το φίλο των Παλαιστινίων. Λοιπόν, το επόμενο θέμα μας. Πάμε στο τρίτο θέμα. Το τρίτο θέμα, όπως κλασικά αυτό το διάστημα, είναι Χεσμολάχ, Ιράν κτλ. Ο Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν επισκέφθηκε τον Λίβανο, στη Βηρητό, επίσημη επίσκεψη, όπου έχει συνάντηση με τον Νασράλα, τον ηγέτη της Χεσμολάχ. Εκεί συζήτησαν το ζήτημα της αντίστασης και το άξονα της αντίστασης. Σημασία έχει ότι ο Αμπτουλαχιάν είπε ότι αν δεν παραταθεί η εκεχηρία, τότε θα έχουμε εξάπλωση, υπάρχει κίνδυνος να έχουμε εξάπλωση του πολέμου, άρα θέλουν την παράταση της εκεχηρίας για να ανασυγκροτηθεί μάλλον η Χαμάς ή και να σταματήσει ο πόλεμος εδώ. Πάντως την ημέρα που ήταν εκεί ο Αμπτουλαχιάν είχαμε 35 ρουκέτες στη Βόρεια Γαλιλαία από τη Χεσμολά και αντιαρματικά βλήματα, που είδα ότι οι Ισραηλοί λένε ότι το χειριζόμαστε καλά και ότι τα αντιμετωπίζουμε. Σκοτώθηκε από Ισραηλινά πυρά γιος υψηλόβαθμου στελέχου της Χεσμολάχ στο Λίβανο. Η Χεσμολάχ έβγαλε ένα γράφημα, infographics το λένε, ένα γράφημα που μέχρι τώρα τι έχει κάνει, μάλλον ψιλοαπολογείται προς τη Χαμάς. Σκοτώσαμε λέει 354 στρατιώτες Ισραηλινούς. Τώρα αυτό είναι υπερβολικό, έτσι. Καταστρέψαμε 21 τεθωρακισμένα οχήματα και άρματα, καταρρίψαμε 3 μη επανδρομένα αεροσκάφη, εκτοπίσαμε από τα σπίτια τους, αναγκάσαμε με τις βολές και τα πυρά μας να εκτοπιστούν 70.000 άνθρωποι,
καταστρέψαμε 70 συστήματα παρατήρησης και 170 συστήματα παρατήρησης, κάμερες κτλ. Και 77 τηλεπικοινωνιακούς πύργους, μπορεί και ραντάρ και πύργους, 77. Είπαμε, εδώ δεν έχει υπερβολή, όντως προκάλεσαν πολύ μεγάλες ζημιές, δισεκατομμυρίων και με τις βολές, αλλά και πολλά δισεκατομμύρια στην οικονομία του Ισραήλ, γιατί αυτοί οι 70.000 άνθρωποι μπορεί να είναι και παραπάνω, που έχουν εκτοπιστεί από τα σπίτια τους, φιλοξενούνται, καταρχάς δεν δουλεύουν, φιλοξενούνται με έξοδα του Ισραηλινού κράτους, έχουν μείνει πίσω οι δουλειές τους, πιθανόν και να αμείβονται με κάποιο τρόπο, να αποζημιώνονται. Είναι ένα θέμα αυτό. Πάντως, είχαμε συνέχεια, χθες είπαμε ότι η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία κατέρριψε έναν βαλιστικό πύραυλο από Ιεμένη προς Ισραήλ. Σήμερα το Αμερικανικό πολεμικό ναυτικό κατέρριψε πάλι μη επανδρωμένο αεροσκάφος, το οποίο δεν ξέρω αν πήγαινε, αν είχε ως στόχο το ίδιο το αεροσκάφος, το πολεμικό πλοίο των Ηνωμένων Πολιτειών, και αν είχε στόχο το Ισραήλ. Η κυβέρνηση της Ιαπωνίας ανησυχεί για την πειρατεία που έκαναν οι Χούτι της Ιεμένης στο πλοίο που ήταν σε διαχείριση ιαπωνικής εταιρείας, δηλαδή μπορεί να ήταν εβραϊκών συμφερόντων οικονομικών, αλλά ήταν και πιθανόν έχει και οι Ιάπωνες πάνω. Έχει ενεργοποιηθεί η κυβέρνηση της Ιαπωνίας λοιπόν για να αφαιθούν τουλάχιστον ελεύθεροι οι όμηροι που κρατούνται από τους Χούθι. Πάμε τώρα στις διεθνείς αντιδράσεις. Κορυφαίο θέμα, όντως κορυφαίο θέμα, η κίνηση του Τούρκου ακτιβιστή. Κάποτε λέγαμε, τώρα δεν θέλω να προσβάλλω και να θυμίσω πικρές μέρες σε κάποιους που κατοικούν στην Ελλάδα, εν πάση περιπτώσει. Δεν υπάρχει Τούρκος ακτιβιστής, άνθρωπος του τουρκικού κράτους είναι. Εκεί διοργάνωσε αυτός, ή τέλος πάντων φαίνεται επικεφαλής σε μια διοργάνωση μιας νιοπομπής, ενός στόλου δηλαδή, που θα αναχωρήσει σε τα περισσότερα πλοία από το λιμάνι της Αλικαρνασσού. Είδα ότι θα πάνε και στην Ατάλια, δεν ξέρω, μετά θα κατεβούν στα κατεχόμενα μάλλον, για να νομιμοποιηθεί το ψευδοκράτος, και από εκεί θα κατευθυνθούν προς την Ασδότ και στη Γάζα με ανθρωπιστική βοήθεια. Τώρα τα νούμερα που αναφέρετε εγώ είναι έξω πραγματικά, 1000 πλοία, σκάφη, δεν υπάρχει περίπτωση. Αν είναι 50% θα είναι μεγάλη επιτυχία. Εντύπωση προκαλεί πάντως που δίνουν στις αναφορές τους οι Τούρκοι θα είναι 300 ρωσικά σκάφη. Πού βρέθηκαν αυτά τώρα, 300 σκάφη ρωσικά? Υπάρχουν στον εύξηνο πόντο 300 σκάφη συνολικά? Πού βρέθηκαν 300? Εν πάση περιπτώσει, ανακοίνωσε ο Ουκτσού ότι αναβάλλεται λόγω της εκεχηρίας. Λέει, δεν μπορεί άλλοι να έχουν εκεχηρία και εγώ να πάω εκεί. Βέβαια, γιατί αν πας τώρα, επειδή υπάρχει εκεχηρία, όλοι θα στραφούν εναντίον σου και θα σας στείλουν στον πάτο. Προσέξτε. Αυτά και για την καινούρια εκστρατεία υπέρ της Γάζας. Ο υπέξ της Ισπανίας, ο κύριος Αλμπάρες, ναι, είναι αυτός που δήλωσε ότι η Ισπανία είναι υπέρ της αναγνώρισης Παλαιστινιακού κράτους το συντομότερο δυνατόν, σύντομα. Είναι μια σημαντική δήλωση αυτή. Ο Κάμερον, ξέρετε, ο Κάμερον είναι ο άνθρωπος ο οποίος οδήγησε τα πράγματα, με βάση αυτά που γνωρίζω δεν ήταν στη στρατηγική της Βρετανίας να βγει από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά τον δούλεψε ένας άνθρωπος ο οποίος είχε ιδιαίτερη αγάπη σε αυτό που είναι στο μπουκάλι εκεί στη Σκωτία που βγαίνει, πώς τα λένε, σε αυτά, στο ίσκι. Ένας πότης λοιπόν τον δούλεψε, οδήγησε τα πράγματα σε δημοψήφισμα και η Βρετανία βρέθηκε εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Καλό είναι για την Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν λέω, αλλά ο άνθρωπος αυτός που ως πρωθυπουργός έχασε από τους λαϊκιστές και από τους... Τα έχουμε ζήσει και στην Ελλάδα αυτά. Αυτός ο άνθρωπος τώρα τον επανέφεραν από δήμαρχος κλητήρας, τον έβαλαν υπουργό εξωτερικών και έτρεξε στην Παλαιστίνη και στο Ισραήλ, θα πάει μάλλον και στην Παλαιστίνη, ο οποίος
Για να δούμε τι είπε. Ναι, ζήτησε και αυτός να εφαρμοστεί και η κατάπαυση του πυρός, αλλά να γίνει η ανταλλαγή των ομήρων. Όλοι το θέλουν και από τις ΗΠΑ είχαμε δηλώσεις. Όλοι θα χειροκροτήσουν, όλοι θα χαρούμε, πιστεύω, με αυτή την κατάσταση. Τέλος πάντων, ο Κάμερον δείχνει ότι η Αγγλία θέλει να έχει μια εμπλοκή και σε αυτό το θέμα που είναι σε εξέλιξη στη Μέση Ανατολή. Ναι, ο Αμπντουλαχιάν, όπως είπαμε, επειδή εντάσσεται και σε αυτό, ζήτησε από τους ηγέτες του άξονα της αντίστασης να συνεχίσουν τον αγώνα τους μέχρι να κατοχυρωθούν τα δικαιώματα των Παλαιστινίων. Αυτά και κατά τα άλλα στραμμένα τα βλέμματα όλων στην απελευθέρωση των ομήρων. Ένας άλλος Στέφανος, όχι αυτός που ήρθε εδώ στην Ελλάδα, από τις ΗΠΑ, ο Στέφεν Wertheim, στους New York Times έγραψε ένα άρθρο τολμηρό και λέει «Η Αμερική χάνει τον έλεγχο». Ας διαβάσουμε ορισμένα στοιχεία του, γιατί πραγματικά έχει ενδιαφέρον. Τα ακούμε μάλιστα από την ίδια τη χώρα. Δηλαδή ότι άμα το έλεγε ένας Ρώσος θα λέγαμε να το λέει για να επίτηδες. Όχι, είναι από την Ουάσιγκτον, έτσι. Από τότε που η Χαμάς επιτέθηκε στο Ισραήλ στις 7 Οκτωβρίου, ο Αμερικανός πρόεδρος Τζο Μπάιντεν εμφανίζεται ως ένας συνειδητοποιημένος πολιτικός με βαθιά συναίσθηση για τα λάθη που έχει κάνει η χώρα του μετά τις επιθέσεις της 11 Σεπτεμβρίου 2001. Παρότι νιώθετε στοργή, συμβούλευσε τους Ισραηλινούς, παρότι νιώθετε οργή, τα πάμε. Σιγά σιγά αρχίζουμε να μπερδεύουμε και τις λέξεις. Παρότι νιώθετε οργή, συμβούλευσε τους Ισραηλινούς να μην αναλωθείτε σε αυτήν. Μη σας παρασύρει δηλαδή η οργή. Ο Μπάιντεν προσπάθησε να προσφέρει κάτι περισσότερο από μία απλή θεραπεία. Οι αξιωματούχοι του Λευκού Οίκου αποκάλυψαν πολύ σύντομα ότι ανησυχούσαν βαθιά για τα σχέδια του Ισραήλ να εισβάλλει στη λωρίδα της Γάζας. Φοβόντουσαν ότι η επιχείρηση δεν θα κατάφερε να εξαλείψει τη Χαμάς, προκαλώντας ανέαιτια το θάνατο και τον τραυματισμό αμάχων. Και αυτό ενδεχομένως να πυροδοτούσε και έναν ευρύτερο πόλεμο. Οι ανησυχίες τους εκφράστηκαν ανώνυμα. Δημοσίως ο Μπάιντεν εξέφρασε την ένθερμη υποστήριξή του. Θεώρησε προφανώς ότι αυτό ήταν ο καλύτερος τρόπος για να συγκρατήσει το Ισραήλ, είπε, να εφαρμόσετε το δίκαιο του πολέμου. Όμως η στρατηγική αυτή απέτυχε. Το Ισραήλ εξαπέλυσε χερσαία επίθεση, οι δυνάμεις του προέλασαν στην πόλη της Γάζας εν μέσω συνεχόμενων αεροπορικών βομβαρδισμών και πλήρους αποκλεισμού του Παλαιστινιακού θύλακα. Παρά την προσπάθεια συγκράτησης του κ. Μπάιντεν, οι Ισραηλοί έκαναν αυτό που ήθελαν. Οι ηγέτες του Ισραήλ, παρασυρμένοι από την αποτρόπια επίθεση, δύσκολα θα περίμενε κανείς ότι πράγματι θα λάμβαναν σοβαρά τις πρωτοπές του Ουάσιγκτον να μην εισβάλλει. Υπήρχε περίπτωση, είπα, μετά την 11η Σεπτεμβρίου να αλλάξουν στάσεις σεβόμενοι στις παρατηρήσεις μια ξένη δύναμη. Ο κ. Μπάιντεν είναι αυτός που δεν έχει μάθει τίποτα από τα λάθη της Αμερικής, που όρμησε με ζέση στον τελευταίο πόλεμο. Με την άνεφόρον υποστήριξή του προς το Ισραήλ και αποτυγχάνοντας την ίδια στιγμή να προστατεύσει τα δικαιώματα των Παλαιστινίων, κατέστησε τη ΣΥΠΑ συνένοχο σε όσα έκανε στη συνέχεια το Ισραήλ. Το κόστος για το κύρος και την ισχύ της Αμερικής έχει αποδειχτεί ήδη ότι είναι μεγάλο και θα μπορούσε να καταστεί πολύ μεγαλύτερο. Τις πρώτες ημέρες μετά την 7η Οκτωβρίου, ο κ. Μπάιντεν έχει την ευκαιρία να επηρεάσει την απάντηση του Ισραήλ, ξεκαθαρίζοντας δημόσια τι είδους ενέργειες θα υποστήριζαν και ποιες ενέργειες δεν θα υποστήριζαν οι ΗΠΑ. Ενώ όσο εξέφραζε την αλληλεγγύη του προς το Ισραήλ και καταδίκαζε τη Χαμάς, θα μπορούσε να είχε αρνηθεί να συνδράμει τη στρατιωτική επιχείρηση του Ισραήλ έως ότου το Τελ Αβίβ να παρουσιάσει ένα σχέδιο που ο Λευκός Οίκος θα έκρινε αποτελεσματικό και δίκαιο και που θα αντιμετώπιζε με αποδεκτό τρόπο τους αμάχους Παλαιστίνιους. Ανταυτού, ο κ. Μπάιντεν ανακοίνωσε ότι είμαστε με το Ισραήλ, δεσμευόμενος να φροντίσει για την άμυνά του σήμερα, αύριο και πάντοτε. Παρότι σε προσωπικό επίπεδο πίεζε τους ηγέτες του Ισραήλ να σκεφτούν διπλά το σχέδιο χερσαίας εισβολής, δημοσίως ζήτησε την έγκριση επίγουσης στρατιωτικής βοήθειας 14,3 δισεκατομμυρίων δολαρίων χωρίς να θέτει κανέναν περιορισμό. Δεν χρειαζόταν τόση απερισκεψία. Μια τακτική καρότου μαστίγιο θα μπορούσε είτε να αμβλύνει τις ενέργειες του Ισραήλ, είτε να επιτρέψει στη ΣΥΠΑ να κρατήσουν αποστάσεις από μια κατάσταση που έχει υψηλό κόστος. Ωστόσο, η Αμερικανική κυβέρνηση φάνηκε να μην το σκέφτεται καθόλου. Προτίμησε να λάβει δεσμεύσεις πριν ακόμη μάθει τι συνεπάγονται αυτές οι δεσμεύσεις.
Τώρα οι ΗΠΑ έχουν βρεθεί να ακολουθούν το Ισραήλ σε ένα βίαιο πόλεμο απροσδιόριστης διάρκειας, απροσδιόριστου κόστους με απροσδιόριστες συνέπειες, όπως ο Μπάρακ Ομπάμα, γερουσιαστής εκείνη την εποχή, είχε περιγράψει την εισβολή στο Ιράκ πριν αυτή ξεκινήσει. Οι Αμερικανοί αξιωματούχοι εκφράζουν όλο και περισσότερο τη δυσαρέσκειά τους για τις στρατιωτικές επιχειρήσεις του Ισραήλ στη Γάζα και για την αυξανόμενη βία από τους επίκους στη Δυτική Όχθη, αλλά έχουν λίγα μέσα στη διάθεσή τους για να πιέσουν το Ισραήλ να αλλάξει πορεία, εκτός και αν θέσουν κάποιο συγκεκριμένο τελεσίγραφο. Δύσκολο. Ο κύριος Μπάιντεν δεν τα κατάφερε καλύτερα ούτε στην έβρεση μιας μακροπρόθεσμης λύσης. Παραβλέποντας την πραγματικότητα, ότι δηλαδή η κατοχή Παλαιστινιακών εδαφών από το Ισραήλ αποτελεί τη βασική αιτία της σύγκρουσης, ο κύριος Μπάιντεν σε μεγάλο βαθμό έχει εμφανίσει τους Παλαιστίνιους είτε ως τρομοκράτες είτε ως αθώους αμάχους που έχουν δικαίωμα ανθρωπιστικής παρουσίας. Το πιο σημαντικό όμως είναι ότι οι Παλαιστίνοι είναι πολιτικά όντα που επιδιώκουν το δικαίωμα στην αυτοδιάθεση και αρνούνται να τους αγνοούν οι άλλοι. Η παρεκτρέπωσα ιδεολογική ρητορική του κυρίου Μπάιντεν δεν θα νικήσει η τρομοκρατία, θα νικήσει η ελευθερία. Παραβλέπει ότι η τρομοκρατία των Παλαιστινίων και η κατοχή των Ισραηλινών εντείνουν την αδικία, υπονομεύοντας αμφότερες την ειρήνη. Ίσως ο εναγκαλισμός του κ. Μπάιντεν με το Ισραήλ να του παράσχει την πολιτική κάλυψη, ώστε να αναβιώσει τη λύση των δύο κρατών που είχαν επιχειρήσει να προωθήσουν η τελευταία φορά οι διπλωμάτες των ΗΠΑ επί Ομπάμα. Ο κ. Μπάιντεν δήλωσε πρόσφατα ότι δεν υπάρχει επιστροφή στο πρώτου πολέμου status quo. Ο δε Υπουργός Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν ζήτησε να αναλάβει η Παλαιστινιακή Αρχή που κυβερνά τμήματα της Δυτικής Όχθης τη διακυβέρνηση της Γάζας μετά την απόσταση των Ισραηλινών. Αυτό προϋποθέτει ότι το Ισραήλ θα αποχωρήσει προτού κληθεί να πληρώσει το τίμημα που θα απαιτήσει η Παλαιστινιακή Αρχή. Μία σαφή πρόοδο στη δημιουργία Παλαιστινιακού κράτους. Για να υπάρξει πιθανότητα επιτυχίας, οι ΗΠΑ θα πρέπει να απειλήσουν ότι θα περιορίσουν τη στρατιωτική τους βοήθεια και την πολιτική στήριξη προς το Ισραήλ και να δράσουν ανάλογα. Διαφορετικά το Ισραήλ θα συμπεράνει ότι η ρητορική των ΗΠΑ είναι μόνο λόγια. Σε αυτή τη γραμμή είναι γραμμένο το άρθρο, πάντως λέει ότι οι ΗΠΑ δεν μπορούν να πείσουν το Ισραήλ, δεν μας ακούει κανένα στην περιοχή. Αυτό θέλει να πει ο κύριος Στέφεν Wertheim, συνεργάτης του Think Tank American Statecraft Program, TOI Carnegie Endowment for International Peace και συγγραφέας του βιβλίου Tomorrow the World. Λοιπόν, αυτά για την Αμερική. Επίσης, είχαμε σήμερα μία έκρηξη στην συνοριακή πύλη από τη ΣΥΠΑ στον Καναδά, εκεί στους καταράκτες του Νιαγάρα. Πέρασε και εγώ μια φορά από εκεί. Ένα αυτοκίνητο αποκλείστηκε τρομοκρατική ενέργεια, έχει 2 νεκρούς. Ήταν μία Bentley, πήγαινε ένας Αμερικανός με τη γυναίκα του σε μία συναυλία στο Τορόντο και δεν έχουν ανακοινώσει ακόμα τι έγινε. Έτρεχε με πολύ μεγάλη ταχύτητα, 160 χιλιόμετρα, έπεσε πάνω σε ένα στιθαίο εκεί στην συνοριακή πύλη, πετάχτηκε στον αέρα το αυτοκίνητο και ανατινάχθηκε. Τώρα τι συνέβη? Πάντως είναι ένα θέμα που αποκλείστηκε η τρομοκρατική ενέργεια. Ο πρώην διπλωμάτης ο Πίτερ Γκάλμπρεϊθ, Αμερικανός, δήλωσε ότι είναι καιρός να ιδρυθεί το κράτος του Κουρδιστάν και με την ίδρυσή του θα αποκατασταθεί η ισορροπία στην περιοχή και θα συμβάλλει αυτό στην ειρήνη. Κρατήστε το αυτό, θα επανέλθουμε για το θέμα, έχει ενδιαφέρον πάντως. Να πούμε ότι οι ΗΠΑ, το έχω για το τέλος αυτό, για την ερυθρά βίβλο, δηλαδή για το πρωτόκολλο πολιτικής εθνικής ασφάλειας της Τουρκίας, είναι το μυστικό σύνταγμα της Τουρκίας. Εκεί έχουν μείζωνα απειλή το Κουρδιστάν, την Ελλάδα, μείζωνα προτεραιότητα το Κυπριακό και τώρα έβαλαν και το Ισραήλ μείζωνα απειλή. Και δεν μας έχουν βγάλει από μείζωνα απειλή, κύριε Μητσοτάκη. Ρωτήστε να σας πούν τι είναι η ερυθρά βίβλος ή πρωτόκολλο πολιτικής εθνικής ασφάλειας. Οι Αμερικανοί λοιπόν έχουν δώσει εσχάτως αντιαεροπορικά χαμηλών και μέσων υψών και αντιπυραυλικά στους Κούρδους. Εκπαιδεύουν νομίζω 50 άτομα
Και αυτό είναι ένα ζήτημα που στρέφεται ποιος επιτίθεται εναντίον των Κούρδων. Η Τουρκία. Δηλαδή γίνεται το πρωτοφανές να δίνουν, τώρα θα μου πείτε δίνουν και στην Ελλάδα και στην Τουρκία. Ναι, αλλά εμείς δεν σκοτωνόμαστε. Εκεί σκοτώνονται. Κάποιοι πολεμούν εκεί, έχουν άντερα οι Κούρδοι, έτσι. Και θα επανέλθω γιατί έχουμε σε 3 μέρες την ίδρυση, 45 χρόνια από την ίδρυση του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν. Θα κάνουμε αφιερώματα και εκεί, έτσι, ενημερωτικά. Εκεί λοιπόν τους δίνουν, επαναλαμβάνω, αντιπυραυλικά και αντιαεροπορικά συστήματα. Οι Αμερικανοί στους Κούρδους. Τα λέμε χρόνια, επιτέλους, έστω και με κόστος για όλους, και για τους Κούρδους και για μας και για τις ΗΠΑ. Τώρα μάλλον καταλάβαμε ποιο είναι το σωστό και κάνουν και κάποιες κινήσεις. Για γράψτε τα αυτά, κρατήστε τα κάπου στην άκρη, αυτά που συμβαίνουν. Ο Biden μίλησε στο Κογκρέσο και διαβεβαίωσε τους κογκρεσιώτες ότι οι ΗΠΑ κάνουν το παν για να προστατέψουν τους Αμερικανούς στο Ιράκ και τη Συρία από τις επιθέσεις που δέχονται από τους υπεργολάβους της Τεχεράνης στην περιοχή, το λεγόμενο άξονα της αντίστασης. Έκτο θέμα, Ρωσία-Ουκρανία. Financial Times. Το Κίεβο φοβάται ότι η Δύση θα το εγκαταλείψει. Δεν μας ακούγατε από την αρχή που τα λέγαμε, δεν μας ακούγατε. Πού πάτε από το 2014. Ψάξτε μια ομιλία που έχω κάπου στο κανάλι μας. 2014 τι είχα πει, να μην θυσιαστούν οι Ουκρανοί. Διότι εγώ είμαι θύμα μιας τέτοιας, ενώ εμείς οι Έλληνες του πόντου της Μικράς Ασίας, της Θράκης, της Καπαδοκίας, είμαστε θύματα τέτοιας πολιτικής των συμμάχων. Εντάξει. Επίσης ο Ζαλούζνη φαίνεται ότι τον έχουν εξεγράψει οι σύμμαχοι των Ζελένσκι. Ενώ αυτή τη στιγμή είναι ο βασικός του αντίπαλος του Ζελένσκι και δεν τον θέλει. Του σκότωσαν τον υπασπιστή του με μια χειροβομβίδα που του στείλαν σε δώρο στα γενέθλιά του, του απομάκρυναν 3 συνεργάτες του, δεν τον θέλουν. Κι όμως κάποιοι τον κάλεσαν στο Ραμστάιν χθες, εκεί που ήταν οι υπουργοί, που είναι η ομάδα για την Ουκρανία, είναι 40-50 χώρες νατοικές και όχι μόνο, και εκεί ο άνθρωπος μίλησε για την κατάσταση στο μέτωπο, είπε ότι είναι δύσκολα τα πράγματα, προηγουμένως το Economist είπε ότι είμαστε σε αδιέξοδο. Πάντως η παρουσία του εκεί σημαίνει αναβάθμιση του Ζελένσκι, για πρώτη φορά, του Ζαλούζνη, για πρώτη φορά. Η Wall Street Journal γράφει ότι η Γερμανία βρίσκεται σε δίλημμα να στηρίξει την οικονομία της ή να στηρίξει την Ουκρανία. Και τα δύο δεν μπορεί. Και ενώ υπάρχει αυτό, έχουμε την νίκη του πώς το λέγαμε αυτόν, θα τον δω παρακάτω, του Βίλνερς στην Ολλανδία, του ακροδεξιού, και έχουμε την άνοδο του AFD, της εναλλακτικής για τη Γερμανία στη Γερμανία, και έχουμε το 75% με βάση δημοσκοπήσεις που δεν θέλουν το Σόλτς για καγκελάριο και μπορεί να πάμε και σε πρόορες εκλογές. Άρα δίλημμα, πού θα δώσει πρώτα. Λοιπόν, για αυτόν τον Βίλνερς θα δούμε λίγο το πρόγραμμά του μετά, θα το πούμε μετά. Πάντως αυτός πιθανόν να δείξει σημάδια φιλίας ή προσέγγισης προς τη Ρωσία και θα είναι ένα επιπλέον πρόβλημα και στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση μετά τον Όρμπαν και όποιον άλλον και τον άλλον από την Σλοβακία που άρχισε να κάνει τα ίδια προβλήματα. Η Ουκρανία έχει τρύπα στο προϋπολογισμό της, κατάλληλους 25 δισεκατομμυρίων ευρώ, κατάλληλους 40, και προσπαθούν να βρουν τρόπους να καλύψουν αυτήν την τρύπα για να διασωθεί όσο είναι δυνατόν να διασωθεί η οικονομία της χώρας. Έχουμε σε επίπεδο επιχειρησιακό στην Αδίευκα, έχουν καταλάβει ορισμένα, δύσκολα είναι τα πράγματα για τους Ουκρανούς και στο Κουπιάνσκ. Κατά τα άλλα υπάρχει μια σχετική στασιμότητα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δίνει 1,5 δισεκατομμύριο ευρώ στην Ουκρανία. Το συνολικό ποσό της βοήθειας που έχει χορηγήσει είναι 85 δισεκατομμύρια ευρώ.
και μας έλειωσαν για να πάρουμε, θυμάμαι τελευταία ένα δάνειο 2 δισεκατομμυρίων, βάλαμε το τελευταίο μνημόνιο. Διέλυσαν την Ελλάδα και εδώ δίνουν 85 δισεκατομμύρια ευρώ σε μια χώρα που δεν είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι Ρώσοι διαφημίζουν ένα νέο πύραυλο, διυπηρετικό πύραυλο, ο οποίος φέρει πολλαπλές πυρηνικές κεφαλές, οι οποίες μπορούν να χτυπήσουν ανεξάρτητα στόχους. Τον Yars θεωρείται το πιο σύγχρονο όπλο, πυρηνικό στρατηγικό όπλο στην ανθρωπότητα, διυπηρετικός πύραυλος, και αντικαθιστά του Στοπόλ. Κάτι θηριώδη πράγματα τα βλέπεις και λες τώρα. Ο Ζελένσκι έκανε δήλωση και είπε ότι όντως αντιμετωπίζουμε δυσκολίες στα μέτωπα λόγω των καιρικών συνθήκων και του κρύου που έχει ενσκύψει στην περιοχή. Υπάρχουν αναφορές ότι ο Όρμπαν θα μπλοκάρει την οικονομική βοήθεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς την Ουκρανία. Η Ουκρανία, με βάση δημοσιεύματα, στοχεύει αεροδρόμια, στρατιωτικά αεροδρόμια της Ρωσίας, και οι άτακαμες φέρουν βομβίδια τα οποία διασκορπίζονται σε ένα ύψος και πέφτουν και κτυπούν μια μεγάλη περιοχή. Λέγεται ότι με ένα τέτοιο πύραυλο άτακαμες στο αεροδρόμιο του Μπερντιάνσκ, βρίσκεται το νοτιούς Μαριούπολης, στην ακτή και λιμάνι είναι του Μπερντιάνσκ, της Αζωφικής θάλασσας, κατέστρεψαν 7 ελικόπτερα επιθετικά και μερικά αεροπλάνα. Τα ίδια κάνουν και στην Κριμαία. Άρα είναι σημαντικό αυτό. Είπαμε ότι αντιμετωπίζουν δυσκολίες στο μέτωπο, αλλά έχουν και επιτυχίες οι Ουκρανοί και στη θάλασσα με τα μη επανδρομένα σκάφη, αλλά και με τα πλήγματα, με βλήματα μακρού πλήγματος. Μια περίεργη δήλωση έκανε ο Στόλτεμπεργκ, και αυτό μήνυμα μάλλον προς τον Ζελένσκι και προς τον Πούτιν. Ο Στόλτεμπεργκ πήγε στο Βελιγράδι. Ζήτησε από τον Βούσιτς να επιστρέψει στο Βελιγράδι στις ασκήσεις με το ΝΑΤΟ και είπε ότι, ότι η Ρωσία δεν απειλεί χώρες μέλη του ΝΑΤΟ, ούτε χώρες στα Δυτικά Βαλκάνια. Δεν αποτελεί στρατιωτική απειλή. Γιατί να το κάνει αυτό? Ως τώρα άλλα δεν λέγαμε? Ότι αν χάσει η Ουκρανία θα πάρει νατοικές χώρες, θα χτυπήσει η Ρωσία. Τώρα κάτι έχει αλλάξει. Κρατήστε το και αυτό. Ας το κρατήσουμε και αυτό, να δούμε πού θα πάνε τα πράγματα. Ναι. Πάμε τώρα στη φίλη μας στην Τουρκία. Φίλη είναι, έτσι, αφού θα τον πάρουμε εδώ τώρα την Αγία Βαρβάρα. Όχι, την επόμενη του Αγίου Νικολάου έρχεται στην Ελλάδα, είπαμε. Μετά τα Νικολοβάρβαρα, ο κύριος Ερντογάν. Λοιπόν, άρχισε πάλι τα παιχνίδια ο Ερντογάν με την Σουηδία. Στην επόμενη σύνοδο, λέει, του ΝΑΤΟ δεν θα συζητηθεί το θέμα, γιατί η Τουρκία πάλι το εξετάζει, το έβγαλε από το ψυγείο στην απόψυξη, μετά το ξαναέβαλε στην κατάψυξη. Παίζει ο Ερντογάν. Παίζει και τους δουλεύει ψηλό γαζί στην Ουάσιγκτον και στις Βρυξέλλες. Παρόλα αυτά τον χαϊδεύουν. Να δούμε μέχρι πότε θα τον χαϊδεύουν. Υπάρχουν κάποιοι που λένε ότι αυτά μαζεύονται και στο τέλος, λέει, έρχεται ο λογαριασμός. Θα δούμε. Μόνο να μην έρθει σε εμάς ο λογαριασμός, για να τον κατευνάσουμε το θηρίο. Έτσι όπως πάνε να κάνουν τώρα στις 7 Δεκεμβρίου. Ο Υπουργός Άμυνας της Τουρκίας, ο Γιασάρ Γκουλέρ, πήγε στο Λονδίνο και μίλησε με τον ομόλογό του, τον Βρετανό εκεί, τον κύριο, πώς τον είπαμε, Σάξ, Γκραν Σάξ, και ζητάει η Τουρκία την προμήθεια 20/20 αεροσκαφών Eurofighter, και μάλιστα λέει 5ης γενιάς. Εγώ ήξερα ότι το Eurofighter είναι ένα αεροσκάφος εφάμιλο των Ραφάλ, με πανομοιότυπα συστήματα, ραντάρ δηλαδή και βλήματα. Τώρα λέει ότι ζητάει 5ης γενιάς. Δεν ξέρω αν έχει κάποιες ειδικές γνώσεις, αν δηλαδή οι 4 χώρες που παράγουν το Ραφάλ, Βρετανία, Γερμανία, Ισπανία και Ιταλία, αν το βελτιώνουν, και γιατί νομίζω ότι κάποιες από αυτές τις χώρες που είναι συμπαραγωγές παίρνουν F-35. Πώς γίνεται τώρα, δεν το κατάλαβα αυτό. Είχα την εντύπωση ότι το Eurofighter είναι ένα πρόγραμμα το οποίο βαίνει προς... Εν πάση περιπτώσει, ζητάει η Τουρκία 40, 20 και 20 νομίζω. Και μάλιστα της τελευταίας γενιάς. Γιατί? Είναι το αυριανό μου άρθρο στη Δημοκρατία. Το διαβάσουμε, ας δημοσιευτεί και θα το διαβάσουμε. Να δούμε γιατί ζητάει. Για να καλύψει
το χάσμα που έχει δημιουργηθεί ήδη από σήμερα που μιλάμε με την ελληνική πολεμική αεροπορία και να καλύψει και το γκάφα που έκανε με το S-400. Θα δούμε λοιπόν, πάντως για να το πάρει πρέπει να υπογράψουν και οι 4 χώρες. Αλλά για να πάει ο Γκιουλέρ εκεί κάτι του έχουν τάξει οι Βρετανοί, οι Άγγλοι, οι φίλοι μας, έτσι. Κάτι του έχουν τάξει. Με κάποιο τρόπο θα πείσουν τους Γερμανούς, γιατί οι Γερμανοί λένε όχι. Ο Σόλτς του είπε όχι και είπε αν δεν μας δίνετε θα βρούμε αλλού, ο Ερντογάν. Ο οποίος δήλωσε ότι η πολιτιστική επικράτεια της Τουρκίας εκτείνεται από την Αδριατική μέχρι την Κίνα. Αυτό με την πολιτιστική επικράτεια το έχουμε πει και εμείς. Η Ελλάδα έχει 2 επικράτειες. Είναι μία επικράτεια του κράτους και μία πολιτισμική της επικράτεια. Η πολιτισμική επικράτεια της Ελλάδας εκτείνεται εκεί που ήταν οι απικίες, εκεί που χτίστηκαν ελληνικές πόλεις, εκεί που μιλέται ελληνική λαλιά, που υπάρχουν μνημεία ελληνικά, τα οποία δεν τα διεκδικεί κανένας. Μα κανένας. Είναι λάθος αυτό. Εν πάση περιπτώσει, ο Ερντογάν ξαναγύρισε στο όραμα του Τουργκούτ Οζάλ, ο οποίος αυτός το ξεκίνησε πρώτος. Ένας τουρκικός κόσμος από την Αδριατική μέχρι το Συνικό τείχος, έλεγε. Επειδή έχει περάσει ο χρόνος θα κάνουμε και σε αυτό αναφορά. Διότι όχι μόνο τα βίωσε αυτά, εμφανίστηκε όταν πήγα στην Τουρκία αυτό το όραμα του Οζάλ και παρακολούθησα όλη την ιστορία από την αρχή μέχρι τώρα. Θα τα ξαναπούμε. Πάντως και ο Ερντογάν εκεί θέλει να πάει μακριά. Αλλά ξέρετε τι λένε στο λιμάνι του Πειραιά? Πρόσεξε ρε μάγκα, διότι όπως πας μπορεί αντί για πολλαπλασιασμό να σου βγει διαίρεση. Αυτό ισχύει για τον Ερντογάν νομίζω και είναι και ωραίος τίτλος για την εκπομπή μας. Εντάξει. Λοιπόν, θα τα δούμε. Τίποτα δεν είναι δεδομένο. Οι Κούρδοι κατηγορούν την Τουρκία ότι έχουν και με χρηματοδότηση των Παλαιστινίων έχουν κάνει κάτι οικισμούς, συγκροτήματα οικισμών με εκατοντάδες κατοικίες, μικρές πολιτείες δηλαδή, στο κατεχόμενο από την Τουρκία Αφρίν και λέει ότι τώρα ο Ερντογάν θα φέρει Παλαιστίνιους πρόσφυγες, αν τελικώς γίνει ο εκτοπισμός και η εθνοκάθαρση στη Γάζα, θα τους φέρει στο Αφρίν και θα τους φέρει και στα κατεχόμενα με βάση κάποιες πληροφορίες που δεν κατορθώσαμε να τις διασταυρώσουμε, τις λέμε όμως, έστω και μη διασταυρωμένες για να έχουν υπόψη τους κάποιοι. Εντάξει, ο Ερντογάν παίζει με τον ανθρώπινο πόνο, παίζει. Κάνει εθνοκάθαρση ο ίδιος στο Αφρίν, κατηγορεί το Ισραήλ ότι κάνει εθνοκάθαρση και γενοκτονία στη Γάζα, κάνει ο ίδιος εθνοκάθαρση και εγκλήματα πολέμου στα κατεχόμενα. Ο επικισμός είναι έγκλημα πολέμου, δεν μιλάει κανείς, εδώ μου ήρθε τώρα να το πω, για αυτό το έγκλημα πολέμου και τον υποδεχόμαστε και στην Αθήνα. Τι να πω τώρα, άξιοι της μοίρας μας είμαστε. Άλλοι πάλι λέγανε στα ποντιακά αρέλα ψήμ και μισπάντς. Η Τουρκία ψηφίστηκε ως μέλος στην Επιτροπή Παγκόσμιων Πολιτιστικών Μνημείων της UNESCO από το 2023 μέχρι το 2027. Προσέξτε, η Τουρκία, ο καταστροφέας της Αγίας Σοφιάς, άλλων μνημείων, ό,τι δεν είναι δικό της το καταστρέφει ή το μεταλλάσσει, ο καταστροφέας όλων των μνημείων στα κατεχόμενα, την έβαλαν αυτούς τους εγκληματίες να είναι και με τον πολιτισμό, τον παγκόσμιο πολιτισμό. Ποιοι είναι αυτοί εκεί πέρα που τους ψήφισαν? Μπορεί να ψήφισε και η Ελλάδα, μην νομίζετε. Και πάμε τώρα το κερασάκι στην τούρτα. Ερυθρά βίβλος. Στην Τουρκία υπάρχει το Συμβούλιο Ασφαλείας, το οποίο όπως είπαμε κάθε μήνα, τώρα κάθε δίμηνο συσκέπτεται. Εκεί το Συμβούλιο Ασφαλείας, αν μπείτε μέσα, μπείτε στην ιστοσελίδα Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας, να δείτε ότι είναι όχι think tank, είναι ένα κράτος εν κράτη. Μαζεύει πληροφορίες από όλους, τις επεξεργάζεται και ετοιμάζει ο Γενικός Γραμματέας με το επιτελείο του την ατζέντα, τι θα ζητηθεί δηλαδή, και συζητιώνται και παίρνονται κρίσιμες αποφάσεις για τις εξελίξεις. Όμως, τις γενικές γραμμές για την πολιτική που θα εφαρμόζει και θα ακολουθεί η Τουρκία τις δίνουν στη λεγόμενη Ερυθρά Βίβλο ή στο μυστικό σύνταγμα
ή στο πρωτόκολλο πολιτικής εθνικής ασφάλειας. Έτσι λέγεται. Αυτό λοιπόν, σε αυτό το πρωτόκολλο είπαμε ότι πρωτεύοντες στόχοι είναι οι Κούρδοι, να μην ιδρυθεί κουρδικό κράτος. Πρωτεύοντες στόχοι είναι η Ελλάδα, να μην επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα στα 12 μίλια. Η γαλάζια πατρίδα εντάσσεται εδώ μέσα, η άλωση ολόκληρης της Κύπρου, και τώρα ενέταξαν σαν μείζωνα, είμαστε μείζωνα απειλή οι Κούρδοι, η Ελλάδα, τώρα ενέταξαν σε μείζωνα απειλή και το Ισραήλ. Γιατί? Διότι υπάρχει στο πολιτικό Ισλάμ υπάρχει μια άποψη ότι το Ισραήλ θέλει να δημιουργήσει το μεγάλο Ισραήλ από τις ακτές του Εφράτη μέχρι τις ακτές του Νείλου. Και μέσα σε αυτό να εντάξει και τους Κούρδους, και θεωρεί η Τουρκία ότι αυτή η κατάσταση όπως είναι σε εξέλιξη τώρα μπορεί να οδηγήσει το Ισραήλ μέχρι και τα σύνορα με την Τουρκία. Το έχει πει ο Ερντογάν αυτό. Τώρα το βάλω στο πρωτόκολλο πολιτικής εθνικής ασφάλειας. Η Ερυθρά Βίβλος τι είναι? Προσέξτε. Δεν τη βλέπει κανένας, τυπώνεται σε ένα αντίτυπο, ένα μόνο, το οποίο πηγαίνει, όποιος αναλαμβάνει υπουργός, του δίνουν, το διαβάζει, υπογράφει ότι το διάβασε, και υπάρχει ένα άρθρο κάτω που λέει ότι όποιος είτε με προφορική συμφωνία, είτε με γραπτή συμφωνία, είτε με ενέργειές του παραβιάσει τα διαλαμβανόμενα στο πρωτόκολλο πολιτικής εθνικής ασφάλειας στην Ερυθρά Βίβλο, διαπράττει ποινικό αδίκημα. Και γι' αυτό ονομάζεται το μυστικό σύνταγμα της Τουρκίας. Να πεις που το ξέρεις. Εντάξει, κάτι ξέρουμε κι εμείς, κάτι διαβάζουμε, κάτι δημοσιεύεται, και έτσι δεν υπάρχει διαρροή, αλλά υπάρχουν, ενώ δεν μπορεί κανείς να το πάρει ολόκληρο, εκτός και αν είναι ο υπερκατάσκοπος, εντάξει, αλλά το περιεχόμενο μπορεί κάποιοι να μίλησαν με μερικούς υπουργούς που το είδαν και το υπέγραψαν και να τους το είπαν. Λοιπόν, αυτά και με την Ερυθρά Βίβλο. Η δίκη του Μπελέρη αναβάλλεται για την ημέρα της γιορτής μου 5 Δεκεμβρίου. Η Κύπρος πούλησε 11 επιθετικά ελικόπτερα Mi-35 ρωσικής κατασκευής στη Σερβία, υποκύπτουσα σε πιέσεις που δέχεται από τους συμμάχους για απορωσοποίηση των ενόπλων δυνάμεων. Να πούμε όμως ότι όταν έπαιρνε η Κύπρος ρωσικά, οι άλλοι είχαν εμπάργο. Μόνο αυτοί βοηθούσαν. Εκεί έτσι πήρε τα TAF-80, έτσι πήρε αυτά τα επιθετικά. Εν πάση περιπτώσει τα έδωσε η Σερβία, μακάρι να τα αντικαταστήσει, ίσως τα αντικατέστησε με κάποια άλλα δυτικής τεχνολογίας. Και να δούμε πολύ γρήγορα τι γίνεται με αυτόν τον Wilders, γιατί έχει τελειώσει ο χρόνος μας. Ο Geert Wilders βγήκε πρώτος στην Ολλανδία, είναι ακροδεξιός, εθνικιστής τον λένε. Ακροδεξιό Ισλαμοφοβικό κόμμα του Geert Wilders κέρδισε με διαφορά στις βουλευτικές εκλογές. Λοιπόν, πήρε 37 έδρες από τις 150 συνολικά. Είδατε η Ολλανδία. Περισσότεροι είναι από εμάς, μόνο 150 έδρες έχουν. Εμείς θέλουμε 300. Λοιπόν, ο συνασπισμός εργατικών πρασίνων του Φρανς Τίμερμαν 24 έδρες, και το κόμμα του Μαρκ Ρούτε με πρόεδρο μια Κούρδισσα, την Τιλάν Γεσιλγκιόζ από τον Τερσίμ το μαρτυρικό, εκεί που έκανε γενοκτονία ο Μουσταφά Κεμάλ με την κόρη του, την Αρμένισσα. Αυτός λοιπόν λέει ότι το Ισλάμ δεν είναι θρησκεία, είναι ιδεολογία. Η Ολλανδία δεν είναι μια Ισλαμική χώρα. Ούτε μουσουλμανικά σχολεία, ούτε Κοράνι, ούτε τεμένη. Θέλουμε λιγότερο Ισλάμ στην Ολλανδία και θα το καταφέρουμε χάρη σε λιγότερο μη δυτική μετανάστευση και την πλήρη αναστολή της παροχής ασύλου. Απαγόρευση της Ισλαμικής μαντήλας στα κυβερνητικά κτίρια. Μετανάστευση λέει κόψε τα όλα. Ευρώπη, το κόμμα του θέλει την Ολλανδία κυρίαρχη, την Ολλανδία υπεύθυνη για το δικό της νόμισμα, τα σύνορά της και να υιοθετεί δικούς της κανόνες. Εξωτερική πολιτική, η βασική μας αρχή είναι η εξής: να ενεργούμε προς το συμφέρον της Ολλανδίας και των Ολλανδών. Η χώρα μας είναι υπεράνω όλων. Αυτά σε γενικές γραμμές. Πάντως έχει προκαλέσει τεράστια ταραχή στους ευρωπαϊκούς κύκλους η εκλογή του Wilders. Λοιπόν, αυτά για απόψε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καλή νύχτα. 2 μέρες στο χωριό. Φάγαμε τη βροχή στο κεφάλι.
ίσως ήταν μια ευκαιρία λίγο να ξεκουραστούμε. Βγάλαμε το καλό μας λάδι όπως είπαμε. Λοιπόν, εσάβρον τα σπουδαία. Καλή νύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.